Ο Λάζαρης είναι το γνωστό αγερμικό έθιμο του Λαζάρου που υπάρχει σε πολλές περιοχές της Ελλάδας. Είναι ένα έθιμο με πολύ βαθιές ρίζες, έντονα συνδεδεμένο με τις αγροτοκτηνοτροφικές κοινωνίες της ελληνικής υπαίθρου. Λάζαρη το ονομάζουμε εμείς στα καραγκουνοχώρια της Δυτικής Θεσσαλίας. Στο συγκεκριμένο βίντεο δίνονται τα βασικά σημεία του εθήμου σε 6 χωριά της ευρύτερης περιοχής του Παλαμά Καρδίτσας. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να επεκταθούμε σε όλες τις λεπτομέρειες, αλλά προσπαθήσαμε να δώσουμε μία όσο το δυνατόν σαφέστερη εικόνα. Από χωριό σε χωριό υπήρχαν ομοιότητες, υπήρχαν και διαφορές που με λίγη προσοχή μπορεί κάποιος να τις διακρίνει. Αυτή είναι άλλωστε και η μαγεία της ελληνικής παράδοσης. Έχουμε μαρτυρίες από τις γυναίκες που λειτουργήσαν το έθιμο στην παραδοσιακή του μορφή μέχρι και τη δεκαετία του 60. Έχουμε την ακριβώς προηγούμενη γενεά και από αυτή πήραμε ορισμένες πληροφορίες για μία γενιά πίσω, δηλαδή για τη γενιά των μανάδων τους, που χρονολογικά μπορούμε να τις τοποθετήσουμε στις αρχές του 20ου αιώνα. Το βίντεο με τις καταγραφές είναι προϊόν της δικής μου προσωπικής επιτόπιας έρευνας στα χωριά αυτά και οι αναπαραστάσεις είναι μία από κοινού παραγωγή με το Σωματείο Διάσωσης και Διάδοσης του Καραγκούνικου Λαϊκού Πολιτισμού η Ψηφίδα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται μια τέτοια αποτύπωση με πρωτόλιο λαογραφικό υλικό και είναι ιδιαίτερη χαρά για εμάς, νιώθουμε ιδιαίτερα τυχεροί και υπερήφανοι που καταφέραμε να ολοκληρώσουμε αυτό το έργο. Προσπαθήσαμε να τραβήξουμε πλάνα σε σημεία και τοποθεσίες που αποπνέουν αέρα μιας άλλης εποχής όσο είναι δυνατόν, δεδομένου ότι στις μέρες μας πάρα πολλά έχουν τροποποιηθεί. Προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι συμμετείχαν, αλλά περισσότερο τις πληροφορήτριές μου, ορισμένες από τις οποίες δεν βρίσκονται πλέον εν ζωή. Για μένα δεν θα μπορούσε να υπάρξει μεγαλύτερη τιμή και ευτυχία από το να καταφέρω να γνωρίσω αυτές τις γυναίκες, να συνομιλήσω μαζί τους, να τις ζήσω, να τις καταγράψω και να διασώσω όλα εκείνα τα ιδιαίτερα πολιτισμικά στοιχεία του τόπου μου. Οι γενιές αυτές κουβαλούσαν και κουβαλάν έναν ανεκτήμητο πλούτο, τον οποίο μου χάρισαν απλόχερα και θεωρώ χρέος μου, τόσο εγώ όσο και όλοι μας στο Σωματείο η Ψηφίδα, θεωρούμε χρέος μας να αφήσουμε όλα αυτά τα πολιτισμικά στοιχεία ως παρακαταθήκη στον τόπο που ανήκουν. Μετά το Ευαγγελισμό, μέσα στη Σαρακοστή δηλαδή, ξεκινούσε και η διαδικασία του Λαζάρου. Όλη Σαρακοστή έλεγαμε πότε θα πάμε, τέτοιο να πότε θα φτάσει, ας πούμε, Λάζαρης. Καλά. Τα βράδια δηλαδή, μαζευόμασταν και έλεγαν να πούμε τα τραγούδια του Λαζάρου. Τραγούδια τα μαθαίναμε από παλιά, από τις μεγαλύτερες. Από τις μεγαλύτερες. Από την αδερφή μου τη Ευθυρία, από τη μάνα μου, με έλεγε η μάνα μου ξέρει τραγούδια πολλά. Η μάνα μου ξέρει πάρα πολλά τραγούδια και τραγούδια πολύ ωραία. Θα πάμε, θα έρθει στο σπίτι, θα παίνω στο σπίτι να μάθουμε τα τραγούδια. Όλη την εβδομάδα. Πώς θα κάνουμε, μαθαίναμε τραγούδια, καθόμασταν μπλούκια, καθένας και τραγούδια. Άμα ήταν έφτανε ήθελαμε να κάνουμε στο Λάζαρι, μαζεύομασταν Λαζαρίνες. Ήθελαμε να πάμε να μάσουμε λουλούδια να στείλουμε τα καλάθια. Την Τετάρτη, γιατί την Πέμπτη ήταν Λάζαρης πάντα. Την Τετάρτη ήμασταν όλη μέρα σε προετοιμασία. Μέχρι το μεσημεράκι πηγαίναμε σίγουρα να μαζέψουμε λουλούδια από τους αγρούς, οι πασχαλίτσες κυρίως και ό,τι άλλο βρίσκαμε εκεί. Και το μεσημέρι γυρνούσαμε και
Αρχίζαμε και Από το αρμαθιάσαμε. μεσημέρι έπρεπε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία να Στολισμό. αρμαθιάσουμε και να φτιάξουμε. Εκεί βρίσκαμε πάρα πολλά. Βρίσκαμε και άλλα ζευγάρια. Την Τετάρτη θα ξεκινήσουμε το πρωί και θα πάμε όπου ήταν κοινό που ήταν τα λιβάδια. Τα λιβάδια εκεί είχαν αύριο λούλουδα. Και παρινάμε μπλούκια και λέγαμε το τραγούδι. Άγιοι μας συντρόφτες μας, Κιούλης Λαζαρίνης μας. Πάμε στα Παλάμπυλα και στα Παλαιχώρα. Και γεννάει μια πέδεκα από 45 αυγά. Αυτό το λιγάμι τα είχατε σπανάμε να μάσουν λουλούδια, να στολίσουν τα καλάθια. Άιντε μας συντρόφτες μας και οι Λαζαρίνες μας. Πάμε στα Παλιάμπυλα και στα Παλαιχώροφα. Και γεννάει μια πέρδικα από 45 αυγά. Πάμε να τα πάρουμε. Μια μέρα μπροστά πάει να δεν μαζεύαμε από τα ηχόπεδά μας. Να πάμε στον Τσι, στο Λιβάδι, στο Μερέα εκεί πέρα. Τετάρτη θυμάμαι. Θα βγούμε να μάσουν πασκαλίτσες. Βγαίναμε να μαζεύαμε πασκαλίτσες. Και τραγουδούσαμε από εδώ που ξεχνούσαμε από το σπίτι, από εκεί. Άντε μάρε, συντρόφισσες μας και όλες οι Λαζαρίνες μας. Πάμε στα Παλιάμπελα και στα Παλαιχώραφα. Και γυμνάει μια πέρικα, κάνει 45 αυγά. Πάμε να τα πάρουμε, να τα βάψουμε κόκκινα και πράσινα και όλη η ρουγάλαζα. Τετάρτη το πρωί θα μαζεύαμε και το απόγευμα το στόλτσαμε. Άιντε μαρσύντροφτης μας και όλους Λαζαρίνης μας. Πάμε στα Παλιάμπυλα και στα Παλαιχώραφα. Το τραγουδούσαμε συνέχεια. Κι έβγαινα 9 πέρδικα, 45 αυγά. Άιντε μαρσύντροφτης μας κι όλους Λαζαρίνης μας. Πάμε στα Παλιάμπυλα και στα Παλαιχώραφα. Κι γίνα μια πέρδικα από 45 αυγά. Πάμε να τα μάσουμε κι όλα να τα βάψουμε. Κόκκινα και πράσινα κι όλα ρουγάλαζα. Θα μαζευτούμε τα κορίτσια, ομάδες, μισένα ψελινάδα με άλλους ζευγάρι, πώς πայνάμε ζευγάρια, θα πայάναμε στο Λιβάδι, που είχαμε λιβάδι, χουρταρουλίβαδο. Εκεί έβγαιναν οι πασκαλίτσες και τώρα βγαίνουν πασκαλίτσες. Τετάρτη. Μάλιστα μας στο σπίτι έκαναν πίτα και εμείς πայνάμε το πρωί να μάσουμε πασκαλίτσες και άλλα λουλούδια και αυτά για να τα στολίσουμε το καλάθι. Να μάσουμε τα λουλούδια, παϊνάμε Πέμπτη. Το πρωί παϊνάμε, μαζεύαμε τα λουλούδια και λουλούδια όλο πασκαλίτσες. Μαζεύαμε, το στόλιζαμε το καλάθι. Την Πέμπτη, να στολίσεις τα καλάθια να είναι έτοιμο για την Παρασκευή. Λουλούδια Γιώργο, το θυμάσαι και πώς είναι και το σπαθί, εκείνο εκεί. Κάτι αχλαδιές βάζαμε γύρω-γύρω, τέτοια πράγματα, πασχαλίτσες. Δεν είχαμε λουλούδια, αλλά τίποτα γύψεις αν υπήρχαν, τέτοια πράγματα. Δεν ήταν. Τα σπαθιά αυτά τα κρίνα ήταν. Έβγαιναν λουλούδια, αλλά όμως το σπαθί χρησιμοποιούσαν για το καλάθι. Και τα αρμάτιαζαν και κάλυβαν το καλάθι γύρω-γύρω. Την Παρασκευή τραγουδούσαν Πέμπτη. Βάζαμε λουλούδια, σωτήρα. Τραγουδούσαν την Παρασκευή από την Πέμπτη. Στολίζαν τα καλάθια, στόλισαν και εδώ τα καλάθια, τα κορίτσια, έρχονταν κι άλλα κορίτσια εδώ. Αλλά πριν δεν είχαν λουλούδια εδώ. Εμείς πηγαίναμε στο Λιβάδι να μαζέψουμε πασχαλίτσες. Ναι, όταν πηγαίναμε στο Λιβάδι για να μαζέψουμε τα αγριολούλουδα, τραγουδούσαμε συνήθως. Τραγουδούσαμε το γέρο, ήταν ένας γεροτσικός. Ήταν ένας γεροτσίκος κι είχε ένα κουρτσάκι. Παραμόρφο, το στέλνει στην βρύση. Να παρνήρω κι όσο να γιομίσει. Κι υδρούνι, κι σφουγγούνου γιόνταν.
Γιάννη μου Γιαννάκη, Χρυσαργύρι, Χρυσαργύρι, τσιρίπες τη μάνας, να βγει μπροστά, να βγει μπροστά, να μη φέρει σέλα. Την αργύρι, την αργύρι και το σαλιβάρι, το κόκκινο, το κόκκινο. Εκεί ύστερα θα αρβατιάσαμε πασκαλίτες, θα τις βάσαμε, θα αρβατιάσαμε και εκεί θα λαστολίσουμε τα καλάθια. Αντί σλουείς, λουλούδια. Μαζεύαμε λουλούδια πολλά και στέλναμε το καλάθι γύρω και απάνω το χειρούλι που ήταν το χειρούλι που πιάναμε και εκεί το στολίζαμε. Τότε ήταν τα τσαγίζια που είχαν τα λαδίκια αυτά και όλο με πασκαλίτσα τότε στόλζαμε. Τα φτιανάμε, σπυρνούσαμε από μία πασκαλίτσα αρωματιάκι, τα στόλζαμε, από κανένα γυφτού μαντζουράνα, τέτοια λουλούδια. Η βάση ήταν η φροσκυλιά, η πρασινάδα. Και μετά με ό,τι λουλούδι είχαμε παραπάνω, φτιάχναμε κι άλλες σειρές και το βάζαμε. Βιολέτες, ίτσα, μαντζουράνες και πασκαλίτσες, βαντάκια και αρμαθιές. Την Τετάρτη στόλζαμε το καλάθι. Πασκαλίτσες, μαντζουράνες, αυτά. Τετάρτη κάθονταν μεγαλύτερες αδερφές μας και μας τα στόλζαν εμείς και τα στόλζαμε το βράδυ και έβαλαν και μέσα λίγο γρασίδι, ήταν όλο γρασίδια τα κήπια τότε. Και πάναν και το έβαλαν μέσα στο στιάρι, παράδειγμα στον κήπο, να είναι δροσιρό το, να μην μαραθούν. Ναι. Στο καλάθι. Δεν ήταν τότε και λουλούδια όπως είναι τώρα πολλά, ας πούμε. Μαντζουράνιες, λουλούδια, παχλαδιά, αρμαθιές πασκαλίτσες πουλίες, ας πούμε. Πουλή πασκαλίτσα, αρμαθιές πουλή πασκαλίτσα, για να κάναμε κύκλες, ας πούμε. Και ζαραβαθιάζαμε και στόλζαμε με αυτά τα καλάθια. Έβαλαμε πρώτα μια σειρά φρουσκλές, τις κορυβάμε πριν μεγαλύτερη. Τις κορυβάμε με το ψαλί και ύστερα έβαλαμε με τις πασκαλίτσες, κύκλες. Και από κάτω κύκλες και από πάνω το πυρούλι. Και όποιος είχε μπιάρ, το κρυμούσαμε μέσα στο μπιάρ να μην μαραθωθεί. Και το κρυμούσαμε μέσα στο μπιάρ για να είναι δροσιρό. Αυτές και φουντωνάμε το καλάθι από το βράδυ. Είχαμε τότε κήπο εδώ, είχαμε σπανάκια και το βανάμε μέσα να είναι δροσιρό. Να μην μαραθούν τα λουλούδια. Πολύ το μαλλιβάρι και το βράδυ που το βανάμε μέσα στο δροσιά, μέσα στα λάχανα. Λαζαρόφταν έφτιαναν μάνες μας, λαζαρόφταν δίχως λάδι, παλάζεται. Και μια να κάνουμε τα σπίτια. Μια έφτιαναν κουντρίν, το ταψί του μεγάλου, ψεις σπιτήραν ψεις και ροδοκοκκινής. Ψεις πίταν ψεις και ροδοκοκκινής για να σε φάει, αν λαζαρίνεις να σε φάει και σκυλομάγκος. Που έχει δρόμος να περάσει και κεφύρια να πατήσει. Κάπως έτσι, τσάμα το θυμάμαι τώρα Γιώργο. Συσπιτούλα ψης και ροδοκοκκινής, να σι φανεί λαζαρίνης, να σι φάει κι σκυλομάγκους. Και λαζαρόπτα έστερα το φτιάσαμε, παραμονές. Μπροστά από την μέρα που θα πάμε να τραγουδήσουμε θα φτιάσουμε πίτα. Λαζαρόπτα. Λαζαρόπτα με αλάδοτε. Δρόγαμε να στόλτζαμε τα καλάθια. Και τα φουντωνάμε τα καλάθια, το πρωί σκόνομάσαν και οι μάνες μας έφτιαναν λαζαρόπτα. Έφτιαναμε τα καλάθια στόλτζαμε και μας έφτιαναν αδερφές μας, θυμάμαι εγώ, εμείς, λαχανόπτα, αλάδουτιν, με ζάχαρη από κάτω και στη μέση ανάμεσα, με λάχανα. Και γέρανια τρωγάμε, το μουσκό τρωγάμε. Τα λαζαρόξυλα πάναν τα παιδιά και τα άκουγαν βέβαια. Τα λαζαρόξυλα μας τα έφτιανε οι σκυλομάγκους, από τη φρουσκλιά. Οι σκυλομάγκους τα έφτιανε και εμείς και αν δεν τα έφτιανε αυτό το καραμαλίγκα που σου λέω,
Πάει και από στο αδερφή μου και τον έλεγε ένα κουφτηρό μαχιέρ και το έκοφε λοξά-λοξά και λοξά-λοξά το άφηνα και έβγαινε η φλούδα που προσκυλάει, έβγαινε λοξά έτσι ας πούμε. Και περνάμε μπουιά μπλε, πράσινη, κόκκινη, από λίγη μπουίτσα και με το φτυρό, άλλο το βανάμε 2 ζουνάρια ας πούμε ολόχρωμα και ένα ζουνάρι το βανάμε με έβαινε στο φτυρό στο μπουιάκι και το έκανε σπιτοράκι. Τα λαζαρόξυλα ήταν από φρουσκλιά, από φρουσκλές, δεν είναι τώρα, δεν είναι. Έκοβαμε το ίσιο ξύλο τόσο εκεί και το ξεφλουδούσαμε τη φλούδα. Άλλοι το ξεφλουδούσαν, άλλοι το έκαναν με τη φλούδα έτσι και άφηναν τη φλούδα. Αλλά εμείς μερικοί τα βαφάμε με μπουιά κόκκινη. Λαζαρένιζα, λαζαρόξυλα, βαμμένα. Εμείς τα φτιανάμε. Μαζί με, άμα δεν μπορούσαμε εμείς να τα φτιάσουμε, αδερφές μας μεγαλύτερες, η μάνα μας, τα ζαρέξα, θα ρακόψουμε, τότε ήταν φρουσκλές. Ύστερα ξεφλούρισαμε και ήταν άλλοι γύρω-γύρω, ό,τι ήθελες πράσινη, γαλάζια, ό,τι ήθελες, το κόκκινο ήταν απαραίτητο. Τα ζαρόξα με φρουσκλές. Έφυγαμε φρουσκλές και τις κυλικούσαμε και τις έφυγαν ρετρούι, το ξεφλουδούσαμε και άλλοι τα βάφναν με μπουιά κόκκινη, άλλοι τα άφηναν ουδιές, άλλοι τα εξίσαν λίγο μανακά και τα άφηναν πούλης. Εμείς οι ίδιοι ποιος τα έφυγανε. Στις φρουσκλές τα φτιάχναμε. Αν βοηθούσε και ένας μεγαλύτερος, μα δεν μπορούσαμε να τα φτιάξουμε εμείς, με αυτόν τον τρόπο. Τα φάνε με κόκκινο, οι πουλες γύρω-γύρω και το μαντελάκι από πάνω. Το ξεφρούδες με αυτό, βάλουμε κόκκινο αυτό και μετά το βγάλαμε αυτό να μείνει άσπρο και κόκκινο. Εκεί που βγάλαμε τη φλούδα. Και ήταν γυμνό, εκεί βάλαμε πουλες μπλε, κόκκινες και κόκκινο το ίδιο. Και με το μαχαίρι το κόβω γύρα-γύρα. Πρώτα μετρούσαμε το ύψος να είναι στα μέτρα μας. Να μπορούμε να το κρατάμε. Να μην είναι ούτε πολύ ψηλό, ούτε πολύ κοντό. Και μετά αναλάμβαναν και οι γονείς, νομίζω, όταν ήμασταν μικρά, μας βοηθούσαν να κάνουμε τη διαδικασία, να το κάνουμε γύρω-γύρω, να το ξεφλουδίσουν. Και το πρώτο βάψιμο το έβαφαν. Το πολύ να κάναμε στις βούλες. Το πρώτο ζνάρ που λέγαμε, κόκκινο. Ναι. Και το άλλο που το βάφαμε μετά από κάνα 2 μέρες, με βούλες κόκκινες και πράσινες. Εγώ θυμάμαι και λαζαρόξυλα με 3 ζνάρια. Κόκκινο, πράσινο και βούλες. Λαζαρίνα πάλι ίδια έπαιρνα. Ήταν δύσκολο να αλλάξει λαζαρίνα, δεν ξέρω. Ναι. Θυμάμαι μια ζωή με μια λαζαρίνα είχα. Πρέπει να ήσαν πολύ ιδιότροπους. Και δεν είναι τυχαίο που λέγανε μετά οι λαζαρίνες αυτές. Που ήταν μαζί. Ήταν μαζί, είναι ακόμα φιλενάδες, αγαπημένοι. Η αδερφή μου Ουρανία είχε λαζαρίνα, κάνα 2 χρονιές είχε ξινόπλυνα. Αυτή ήταν τζουή, μισές. Είχε. Εγώ είχα γειτόνικα. Άλλαζες και λαζαρίνες, όποια. Λαζαρίνα είχαμε μέχρι που δεν πάει στο σχολείο, πάει 2 μήνες. Λαζαρίνες. Το είχαμε όμως από μικρά. Εγώ πάει να είχα να ξαδέρφει. Ήμασταν αξαδέρφες πρώτες. Άλλες πάνε 2-3. Οι τσινούλες που ήταν 2 δίδυμες σπυρούλα πάνε και οι 3 μαζί. Είχαμε αυτή την εβδομάδα που περιμέναμε το Λάζαρο, λέγαμε ότι εγώ θα πάμε μαζί στο Λάζαρο, θα βρω άλλη λαζαρίνα. Μαζί, δεν ξεχνούσαν μαζί. 2 πήγαιναν. Παλιά δεν πηγαίναμε πολλές φορές. Εγώ συνέχεια μέχρι το γυμνάσιο πήγαινα με την ίδια λαζαρίνα. Ναι. Μένα τότε όχι. Εγώ με πρώτη ξαδέρφη πήγαινα μέχρι που μεγάλωσα. Με δύο μαζί. Και άλλοι σκυλομάγκο. Σκυλομάγκος στη δική μου την εποχή ήταν απαραίτητος. Ένας σκυλομάγκος. Τον σκυλομάγκο τον άλλαζες πιο εύκολα. Κρατούσε μεγάλη μαγκούρα, γιατί τότε υπήρχαν και πάρα πολλά σκυλιά. Λούρα. Για να μας προστατεύει και από τα σκυλιά, από ανθρώπους που μπορεί να ήθελαν να κάνουν κακό ή να αρπάξουν τα αυγά
Τα φιλοδορήματα που μας έκαναν οι νοικοκυρές. Ήταν μεγαλύτερος οπωσδήποτε Ήταν από εμάς. μεγαλύτερος, ναι. Μας βοηθούσε και στο καλάθι, γιατί όταν γέμιζε το καλάθι αυγά ήταν πάρα βαρύ. πολύ βαρύ. Ο σκυλομάγκος μας βοηθούσε και στο δρόμο Να να περάσουμε περάσουμε. τις λάσπες. Για λουλούδια που πάει να για λουλούδια. Είχαμε και σκυλομάγκη. Και σκυλομάγκη είχαν βάρκες και πάει μέσα στα νησιά να κόψει πρασάδια να στολίσουν τα καλάθια. Από προσέ πάει να είμαι στο σχολείο και έλεγαν θα πάμε μαζί στο Λάζαρε. Ποιο θα πιάσουμε σκυλομάγκο, ένα από εκεί τη γειτονιά μας πάλι. Εγώ είχα ακόμα μία. Και σκυλομάγκο είχαμε τον αδερφό μου τον Κότσο. Βέβαια, χωρίς σκυλομάγκο ήταν ο αδερφός μου έτοιμος και άμα δεν τον έδωνα να αυγά πιο πολύ ζητούσε. Σκυλομάγκο πάλι κανένα παιδί γνωστό ας πούμε. Και σκυλομάγκο με μια λούρα γιατί ήταν σκυλιά πολλά και έπαιρνε μια μεγάλη, ένα ξύλο μεγάλο από σκαμιά, από διάφορο δέντρο και τι καλάνι. Αυτά, να μας λάει τα σκυλιά. Μια λούρα είχε σκυλομάγκο και τα σκυλιά, τότε ήταν σκυλιά. Ο σκυλομάγκος είχε μια λούρα, είχαν αγρόσκυλα. Μια λούρα από εδώ μέχρι πέρα, πάλι από φρουσκιά. Όχι, εσύ είσαι δυνατής, θα δεις για σκυλομάγκο θα θέλω να πάει κανένα σήκου κι αυτό. Έτσι ένα ξύλο έπαιρνε, ένα ρόφιλο είχαμε εμείς, Λαζαρίνη, βέβαια. Βαλαβάν Μπέμ τραγουδούσαμε. Πέμπτη ήταν Λάζαρης. Εμείς το τραγουδούσαμε Μπέμπτη. Πότε πηγαίνατε εδώ πέρα στο χωριό? Παρασκευή. Παρασκευή. Το Σάββατο τραγουδούσαμε. Το Σάββατο που ήταν Λάζαρος και η μέρα. Σάββατο, εδώ σε άλλα χωριά τραγουδούσαν άλλες μέρες. Παλωμάς νομίζω τραγουδούσε Πέμπτη. Εμείς Σάββατο. Στο Σαββάτο. Παράδειγμα την ηλικία, πότε μπορούσαμε να πούμε τα τραγούδια. Και από 5 χρονών και από 6 μπορούσες να πας από κούτσικος. Από ένα γέρος ήταν 5-6 χρονών, πρώτα τάξη πάει στο δημοτικό, πάει. Μέχρι που τελείωνε το σχολείο. Θα πω ότι οι 6 χρονών. Και πότε σταματούσετε? Στα 12. Μέχρι 16 χρονών. Μέχρι ποια ηλικία? Μέχρι ηλικία, μέχρι 15 χρονών παραπάνω δεν τραγουδούσαμε. Στο Λάζαρε, από την ηλικία, από 7-8 ετών μας έπαιρναν οι μεγαλύτεροι, σαν πάει 1,5-5-10 σπίτια από μικρά. Άμα ήταν κανένα μεγαλύτερη Λαζαρίνα και μας έπαιρνε, άμα δεν ήταν, είναι το σκυλομάγκο πάει να είναι εκεί. Δηλαδή, από τα 8 ετών, από εκεί δεν πιστεύω, δεν θυμάμαι εγώ να πήγαινα και νωρίτερα, πιο μικρή. Μέχρι που έβγαιναν το σχολείο, τέρμα. Για το Λάζαρο ξεκινούσαμε από 6-7 χρονών. Ξεκινούσαμε μέχρι 12 χρονών. Εγώ με είπαν 6 χρονών με πήραν στο Λάζαρε. Δεν πήγα μέχρι 11. Άλλες πάνω 15 χρονών. Λαζαρίνα με αυτήν πάει μέχρι 15 χρονών. Είστε πιο μεγάλες, όπως έλεγαν άλλες μεγαλύτερες, είδες έβαναν ράσα, τα εντάξει. Κορίτσια με σκουμπωμένα ράσα πάαιναν στο Λάζαρε. Ντυμένες, αλαμένες καλά, με τα καλά της τα ρούχα, με το ράσα σκουμπωμένο και πάαιναν και τραγουδούσαν. Μέχρι 20 χρονών. Τότε ήταν, έλεγαν, μιλούσαν, πήγαιναν μεγάλες κοπέλες με τα φουστάνια τα πράσινα που φορούσαν και ρακούλησε μακριά. Με αυτά πήγαιναν, αλλά πήγαιναν μεγάλες όμως. Τότε σπάει μέχρι πότε ήθελα. Μάνα που ήταν. Δεν μου ξέφταζα ούτε στα σχολεία, πάει να ούτε πουθενά. Φούστες αργαλίσσες. Και μας έφτιαναν τσιρέπια μάνα μου πρωτήτερα να τα έχουμε έτοιμα. Όμως πριν είχαμε αγώνα πώς, τι ρούχα να βάλουν, δεν είχαμε και παπούτσια. Έπρεπε οι μάνες μας όποιος δεν είχε παπούτσια να φτιάζει γαρονάκια με το βελουνάκι. Έφτιαναν τα σγαρόνια μάνες μας και από κάτω τάρα φανάρου που είναι γυρό να μην χαλάσει. Μας έφτιαναν ένα φόρημα για το Λάζαρε. Φορηματάκια. Ένα φουστανάκι δηλαδή. Ναι. Όχι με μοήσεις, τότε μάνα μέρα μηχανική, αδερφή μου ήρθε η εξηλική αυτή. Πριν ετοιμάζαμε τα ρούχα που θα βάλουμε. Ναι. Και περιμέναμε όλα τα κοριτσάκια με πολύ χαρά να φτιάξουμε το καινούριο το φουστάνι,
Την κορδέλα στα μαλλιά, παπουτσάκια καινούρια, ζακετούλες, να είμαστε έτοιμες. Από τη ώρα. Άρα νυχτούλο περνάμε. Νυχτούλο πού τώρα κοιμάνται, πού θα ξυπνήσουν τώρα. Πρωί, ξεκινούσαμε το πρωί, μέχρι τι ώρα θα τελειώσουμε το χωριό όλο. Εμείς μόλις έφυγε έτσι τα μπούτσικα, αλλά έφυγαν τις 5 ώρα, πάιναν. Εμείς δεν πάιναμε. Πρωί, νύχτα να πάμε για να πλανήσουμε το χωριό όλο. Γι' αυτό έπαιρναμε τους χειρομάγους κοντά. Ξημέρωμα, ναι, ξημέρωμα. Μέχρι που τελειώνει το χωριό. Νύχτα, μόλις έφυγε. Πայνάμε στο χωριό όλο, σε όλο το χωριό. Όλοι γνώριζαμε και στα άλλα τα σπίτια πայνάμε. Έλα Βασιλάκου να δεις τα κορίτσια. Όπως είχαμε συγγενείς, που γνώριζαμε τη γειτονιά όμως όλοι. Σε όλη τη γειτονιά θα πάμε. Γιατί να είμαι, μα δεν ήρθε στη μένα Λαζαρίνη. Δεν ήρθε στη μένα άλλη. Και τι, κάνα λοκομάκια έρχονταν στο καλάθι. Δεν είχαν, σίκα περισσότερο. Σίκα μισό καλάθι, σίκα μου λίγα. Τραγούδια στο κάθε σπίτι. Έπρεπε να λένε και τι είσαι. Τι παιδιά είσαι. Μάνα μου του νίγιοκα σου, μάνα μου του μαναχός. Του νέλουζες, του χτένιζες, του δάσκαλου του στέλνς. Κι δάσκαλος του νέδυρνει, μη μια ψηλή βιργούλα. Μη μια ψηλή, μη μια λιανή, μη μια μαλαματένια. Πίδι μου μάθει γράμματα, πίδι μου μας του νους. Τα γράμματα είναι στο χαρτί, κοινούς μου πέρα-πέρα και του χρόνου. Βάλτε τα βουλάκι στο καλάθι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Κάθε μία τι ήξερε. Τότε έλεγαμε στο κάθε σπίτι του κάθε τραγούδι. Σε όλα τα σπίτια. Σε όλο το χωριό. Στο χωριό, όλο το χωριό. Σε όλο το χωριό, στα καλυβάκια. Πρώτα θα τα πούμε καλημέρα. Το Λάζαρε. Μόλις πήγαμε, κατευθείαν το Λάζαρε λέμε, μετά τα τραγούδια. Καλημέρα σας, καλή χρονιά σας, τώρα που ήρθαμε στην Αθηνιά σας. Ήρθε Λάζαρος, ήρθαν τα βάια, ήρθε μια γιορτή μεγάλη κι άγια. Ξύπνα Λάζαρη και μην κοιμάσαι, ήρθε η μάνα σου από την πόλη. Σε φέρει χάρτη και κομπολόι, γράψει Θοδωρή, γράψε Δημήτρη, γράψει Λιμόνια και Κυπαρίσι. Εδώ μαντήλια κρέμονται, εδώ μαντήλια σιώνται. Εδώ έχουν κορίγια παντρέα, θέλουν να την παντρέψουν. Την τάζουν για του βασιλιά, την τάζουν για το Ρίγα. Μα αυτήν δεν θέλει του βασιλιά, μα αυτήν δεν θέλει του Ρίγα. Μου θέλει τα Αρκοντόπουλου, του βασιλιά τα γκόνι. Νίδο μαντήλια κρέμονται, νίδο μαντήλια σιώνται. Νίδο έχουν κορίγια παντριά, νίδο έχουν για ριβόνα. Την τάζουν για του βασιλιά, την τάζουν για το Ρίγα. Κι αυτή δεν θέλει του βασιλιά, κι αυτή δεν θέλει του Ρίγα. Μον θέλει τα Αρχοντόπουλου, του βασιλιά τα γκόνι και του χρόνου. Τι νοσείς εσείς, Μαρία? Γιάννη Δασκαλόπουλου, Θανάση Καραΐσκη. Όταν ήμασταν μικρά, αρκούσε να ξέρουμε ένα τραγουδάκι. Ποιο λέγατε μικρά? Το Λάζαρε, το Λάζαρε, τα αυγό μες στο καλάθι. Το καλαθάκι θέλει αυγό και η τσέπη κουκουσίτσα. Και το δεξί το χέρι μου θέλει ένα παρατζίκο. Έλεγαν το καλαθάκι μου θέλει αυγό και η τσέπη μου κουκουσίτσα. Και το δεξί του χέρι μου θέλει ένα παρατζίκο. Αυτό δηλαδή το έλεγαν τα κουτσινάκια τα δίπλα. Δεν ήξεραν δίπλα άλλο τραγούδι. Άντε πείτε το κι εσείς. Του Λαζάρι, το αυγό μες στο καλάθι. Του καλαθάκι μου θέλει αυγό και η τσέπη κουκουσίτσα. Και του δεξιχεράκι μας θέλει ένα μπαρατζίκο και του χρόνου. Μόλις είχαν τη δυνατότητα τα κορίτσια να πούν περισσότερα τραγούδια,
Στα 6 δεν μπορούσες να μάθεις περισσότερα τραγούδια? Μπορούσες. Και στα 5 μερικά παιδιά τα μάθαιναν. Όχι πολλά όμως. Όχι, αλλά ξεκινούσαμε σε Το Λάζαρη μόνο. Αλλά δεν υπήρχε σπίτι που να μην το ξέρουμε. Είχαν και φαντάρου, είχαν και κορίτσια παντριά. Στο κάθε σπίτι, άμα ήξερα εγώ σένα τώρα, αυτό το δικό στο σπίτι, είσαι υποψήφιος και αγαμπρός. Εδώ Μαντήλια, μάνα μου τον Ιγιώκα σου, τον κόκκινο κρασάτο, χίλιες καλές τον αγαπούν και χίλιες μαυρομάτες. Μία μεν άλλη έλεγε, μία μεν άλλη λέγει, άντε μας να τον πάρουμε γιατί είναι νοικοκύρες. Τέτοια τραγούδια. Όπου ήταν κορίτσια, έλεγαμε εδώ μαντήλια κρέμονται, εδώ μαντήλια σιώνται, εδώ είναι κόρες για παντριά, κόρες για αραβόνα. Έλεγαμε αυτό το τραγούδι. Άμα ήξεραμε ένα σπίτι που είχε ένα μικρό παιδάκι και δεν είχε κορίτσια και αγόρια για παντρές, έλεγαμε ένα μικρούτσικο μικρό στη σαρμανίτσα. Όταν το κάνει η μάνα του, με δάκρυα και με πόνος. Τέτοια τραγούδια, ό,τι ξέραμε το κάθε σπίτι ήταν. Πηγαίναμε στη Ρούγα μέσα, ο σκυλομάγκος πίσω πάντα, ο σκυλομάγκος της Λαζαρίνης, η Λαζαρίνης μπροστά. Δεν λέγαμε να τα πούμε τότε. Ξεκινούσαμε το τραγούδι. Μόλις μπαίναμε στη Ρούγα, ξεκινούσαμε. Καλημέρα σας, καλή χρονιά σας, τώρα που ήρθαμε στην αφιδιά σας. Ήρθε η Λαζάρους, ήρθαν τα βάια, ήρθε μια γιορτή μεγάλη κι άγια. Ξύπνα Λαζάρη κι μη κοιμάσαι, ήρθε η μάνα σου από την πόλη. Ψήφιρη χάρτη και κουμπουλόι, γράψει Θοδούρη, γράψει Δημήτρη, γράψει Λιμούνια και Παρίσι. Μπράβο κορίτσια για του χρόνου. Άιντε, τραγουδάτε με τώρα και για το κούτσικο. Ένα μικρό μικρούτσικο, μικρό στη σαρμανίτσα, όταν του κάνει η μάνα του μη δάκρυα και μη πόνια. Στου παραθύρι στέκουνταν του θείο παρακαλούσε, Θεέ μου για ρίξει μάλαμα, Θεέ μου να ρίξει εσύ. Και αυτός σαν πήγε και ρίξει καθαριού δαχτυλί και του χρόνου. Να προσέχουμε να μην μας αρπάξουν λουλούδια από το καλάθι οι νοικοκυρές, γιατί στις νοικοκυρές ήταν καλό για να τα βάλουν στις κότες, να γεννάνε, για μας ήταν κακό γιατί θα αρρωσταίναμε. Δεν έπρεπε να αφήσουμε να μας πάρουν. Πριν τελειώσαμε, ναι, πριν τελειώσαμε. Παίρνουν όμως λουλούδια. Ναι, παίρνουν. Και που έβαινε τα βότσα, έπαιρνε τα λουλούδια. Να βαρέσουμε 3 φορές. Όποιο δέντρο δεν έφτιανε καρπό. Αυτό μας έβανε. Να ανθείς, να βλαστείς, να καρπείς. Άλλους αυγά, άλλους λιφτά, άλλους ξυλοκέρατα, άλλους σίκα μαζεύαμε. Όλα τέτοια έριχναν. Τα αφήναμε το καλάθι μπροστά στην πόρτα και αρχίσαμε να τραγουδούσαμε και θα βγήκαν οι νοικοκύρες, θα μας δώσει τι είχε να μας δώσει, λιφτά, αυγά. Άμα τελειώναμε ύστερα, μαζεύομασταν μέσα σε ένα σπίτι και τα μέραζαμε. Έδωναμε και το σκελμάγο και τα μέραζαμε μαζί. Όταν τελειώναμε, όταν κουραζόμασταν. Μας έπαιρνε η γέστα, μας έπαιρνε πότε ήταν και οι βρουσίες, βλέπεις τότε πότε και αυτά. Όταν κουραζόμασταν, πάμε στο σπίτι, να μητρήσουμε τα αυγά, που σε μαζεύαμε, γιατί θέλαμε να βάψουμε την πασκελά αυγά. Πέραμε στο σπίτι, μοιραζάμε τα αυγά, τα σίκα, τις παράδες. Έπαιρναμε καθένα τι έπαιρναμε. Τα μοιράζαμε διατρία, γιατί έπαιρνε και ο σκυλομάγκος. Όλα τα αυγά ή όλα? Όλα είχαμε. Και τα έβαφαν στη Μεγάλη Εβδομάδα. Και το τελείωναμε το Λάζαρη και πάμε στο ποτάμι, στο Τζεναδί, την είχαμε κοντά. Και λοζομάσαμε τα λουλούδια να τρέψουμε τα μαλλιά. Και τα πετούσαμε μέσα στο ποτάμι και τα λαζαρόξια τα σπιζάμε και τα έφυγαμε στο ποτάμι. Και έπαιρναμε τα καλάθια και αφήναμε. Τα πήγαινα στο ποτάμι, τα άσπαζαν το λαζαρόξιο και τα ξεστώναν και το καλάθι, τα πήγαινε στο ποτάμι και τα πετούσαν. Να, όπως έχουμε το ποτάμι το κοντά μέσα εκεί. Στο ποτάμι οπουδήποτε. Και στο κεφίρι να το πάρει τα νερά σαν κάτω, το πάρει το νερό σαν κάτω. Αυτό το ποτάμι θυμάμαι τα πετούσαν. Έσπαζαν και το λαζαρόξιο. Το καλάθι του χαλούσαμε, ρίχναμε τις φουλιές να γίναν κότες.
Τα ρίχαμε στο ποτάμι. Το ξυστόλζαμε το καλάθι. Το καλάθι δεν τα πετούσαμε το καλάθι. Τα λουλούδια πετούσαμε. Τα παίρνουν και τα πήγαιναν στο ποτάμι και τα πετούσαν τα κορίτσια. Τα ρίχναμε στο ποτάμι. Τα λουλούδια μοναχά και τα λαζαρόφρα τα σπαζάμε τότε. Και τα πετούσαμε στο ποτάμι.